Γεια σας, είμαι η Λένα Σεπτέμβρη. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για fountain pens. Όπως σας έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, οι fountain pens είναι ένα πολύ αγαπημένο κομμάτι για μένα. Μου αρέσουν πάρα πολύ, τις χρησιμοποιώ αρκετά. Οπότε σήμερα θα ξεκινήσω με την Caran d'Ache, την εταιρεία, και την Ecritor Chevron, μια πάρα πολύ αγαπημένη και εταιρεία και πένα. Και θα μιλήσουμε για τα χαρακτηριστικά της, θα κάνουμε δηλαδή ένα review. Λοιπόν, για την Caran d'Ache. Η Caran d'Ache είναι μία από τις, θεωρώ, καλύτερες εταιρείες στον κόσμο ειδών γραφής και fountain pens. Αν κάποιος θα μου έλεγε κάποιες εταιρείες που θα έδινα προτεραιότητα για να αγοράσω πένες τους, μία από αυτές θα ήταν σίγουρα η Caran d'Ache. Την κατατάσσω σε μία από τις καλύτερες εταιρείες παγκοσμίως. Η Caran d'Ache μετράει μία ιστορία από το 1915. Το Caran d'Ache στα ρώσικα σημαίνει μολύβι. Το Caran d'Ache στα τουρκικά σημαίνει μαύρο μολύβι που παραπέμπει στο γραφίτι. Έτσι λοιπόν γραφίτης υπήρχε πάρα πολύ στα βουνά της Ελβετίας και πιθανόν από εκεί η εταιρεία να εμπνεύστηκε να πάρει και το όνομά της, Caran d'Ache, η οποία αυτή η εταιρεία στην αρχή ξεκίνησε με μολύβια. Ως εταιρεία έχει πολλά εργαλεία γραφής, δεν έχει μόνο fountain pens. Μολύβια, μηχανικά μολύβια, χρώματα, ξυλομπογιές, roller balls, ball points και τις fountain pens που είναι κορυφαία στο είδος τους και πάρα πολύ όμορφα και πολύ προσεκτικά, πολύ προσεγμένα. Θα το δούμε τώρα αμέσως. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα την πένα που έχω εγώ. Αυτή είναι η Caran d'Ache Ecritor Chevron Gold. Κρίμα που δεν έχω το κουτάκι της, γιατί όταν τις έπαιρνα τα κρατούσα τα κουτάκια τους για λίγο καιρό, αλλά μετά επειδή έχω θήκες που βάζω τις πένες, τις βάζω εκεί και έτσι δεν τα έχω, οπότε κρίμα που δεν έχω το κουτάκι της. Ήταν ένα πάρα πολύ όμορφο κουτάκι. Δεν πειράζει, θα σας παρουσιάσω την πένα. Λοιπόν, το μοντέλο αυτό είναι το Ecritor και λέγεται Chevron γιατί έχει στο σώμα της, αν φαίνεται, έχει κάποια βέλη, τα οποία η ακριβής μετάφραση στα ελληνικά είναι σιρίτη, αλλά ουσιαστικά με το δείτε είναι σαν βελάκια. Πιάνει όλο το σώμα της πένας και το καπάκι. Είναι μια πένα ατσάλινη, είναι βαριά, είναι στιβαρή πένα, πάρα πολύ όμορφη. Είναι steel, λέγεται, είναι gold plated steel, δηλαδή είναι ατσάλι που είναι επιχρυσωμένη. Έχω λοιπόν εδώ την πένα, έχω κάποιες σαμπούλες που τη γεμίζουμε, έχω και το μπουκαλάκι, θα την ανοίξω. Λοιπόν, το καπάκι της είναι click in, έτσι λέγεται, δηλαδή δεν το στρίβετε για να το ανοίξετε, ανοίγει και κλείνει, click in, έτσι. Αυτό λοιπόν εδώ είναι το καπάκι, την ανοίγω. Εδώ είναι το πιστόνι, το οποίο το πιστόνι σε άλλες fountain pens κουμπώνει, είναι και αυτό click-in, εδώ όμως στην Caran d'Ache βιδώνει και το θεωρώ ότι είναι ένα προτέρημα αυτό, γιατί με το να βιδώνει δεν χάνεται το μελάνι. Βλέπετε ότι και την παραμικρή λεπτομέρεια την έχουν προσέξει σε αυτή την εταιρεία. Και η μύτη της εδώ. Η μύτη εδώ είναι medium, δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, αλλά εδώ ακριβώς στην άκρη έχει το M. Όπως είχαμε πει και την άλλη φορά, οι πένες έχουν διάφορα μεγέθη, οι μύτες τους. Εγώ συνήθως παίρνω τη medium ή τη fine, αλλά πιο πολύ τη medium με βολεύει. Οπότε το medium εδώ το γράφει εδώ, άλλες πένες το γράφουν εδώ, άλλες πένες μπορούν να το γράφουν πίσω,
άλλες πένες μπορούν να το γράφουν πάνω στο σώμα τους. Το πιο συνηθισμένο μέρος να γράφουν το μέγεθος της μύτης είναι ή μπροστά, πάνω ακριβώς εδώ στη μύτη, ή από κάτω εδώ που είναι το αυλάκι. Λοιπόν, είναι μύτιου. Εδώ έχουμε το πιστόνι, το οποίο, όπως σας είχα πει, το γυρίζουμε προς τα πίσω για να το γεμίσουμε από το μπουκάλι. Διαφορετικά βάζουμε τις σαμπούλες, δεν τις χρησιμοποιώ τόσο πολύ τις σαμπούλες, μόνο για έκτακτες περιπτώσεις, αν λείψω ταξίδι. Διαφορετικά μου αρέσει πολύ περισσότερο να έχω το πιστόνι, μου αρέσει περισσότερο. Οπότε θα το γεμίσω τώρα. Το έχω κάτω για να μπορέσω να το γυρίσω προς τα πίσω και να ρουφήξει το μελάνι. Τοποθετώ το πιστόνι μέσα στην ποτήλια, το γυρίζω ανάποδα και μόλις σταματήσει, βλέπετε, έχει γεμίσει. Το μελάνι αυτό είναι ένα καφέ σκούρο σέπι, ένα πάρα πολύ ωραίο μελάνι και αυτό της Καραντάς. Θα έχετε πάντα δίπλα σας ένα χαρτάκι για να σκουπίζετε το μελάνι, να μην λερώσετε και την πένα σας. Το βιδώνω και το τοποθετώ. Βάζω και το σώμα. Και όπως σας έχω πει, να κλείνετε το μπουκαλάκι, διότι συνήθως έχουμε ατυχήματα. Για να κάνω τώρα μερικές δοκιμές. Αυτή την πένα την έχω ξαναχρησιμοποιήσει, οπότε το μελάνι θα κατέβει πολύ γρήγορα. Είναι δηλαδή ήδη κάτω, στη μύτη, το μελάνι. Σας έχω πει όμως ότι αν αυτή τη στιγμή είναι η πρώτη φορά που γεμίζετε την πένα και δεν έχει κατέβει το μελάνι ακόμα, μπορείτε να το βοηθήσετε με το να σπρώχνετε ανάποδα το πιστόνι, οπότε το βοηθάτε να κατέβει το μελάνι προς τη μύτη. Θα προσέχετε μόνο να μην λερωθείτε, οπότε θα έχετε πάντα ένα χαρτί από κάτω και μακριά από τα ρούχα σας, γιατί το μελάνι δεν βγαίνει εύκολα. Λοιπόν, για να κάνουμε μερικές δοκιμές, να δούμε πώς τρέχει το μελάνι. Είναι μια πάρα πολύ ωραία πένα, αξίζει να την έχετε. Υπάρχει και στο ασημένιο χρώμα, silver plated, αλλά στο χρυσό είναι πάρα πολύ πιο όμορφη. Γενικά οι πένες όταν είναι στο χρυσό χρώμα αναδεικνύονται, φαίνονται πολύ πιο όμορφες. Για να γράψω για λίγο, εδώ και ορισμένα, να δούμε και πώς γράφει. Για να γράψω για λίγο με μικρά γράμματα. Αυτά είναι σε μικρά γράμματα. Έγραψα καλλίγραφη. Για να δούμε και στα ελληνικά, να γράψω την καλλιγραφία. Για να γράψω και λίγο μεγαλύτερα. Έκανα πιο γρήγορη κίνηση εδώ και έτσι δεν έγραψε, μου έκανε ένα κενό. Βλέπετε ότι μπορείτε να γράφετε πάρα πολύ όμορφη καλλιγραφία και με τις fountain pens, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Αρκεί να μάθει τη γραμματοσυρά. Η μύτη της δεν είναι πολύ flexible, πολύ ευλίγιστη, οπότε δεν έχει πολλά ανοίγματα και δυνατότητα να σας κάνει πιο χοντρά ή πιο λεπτά τα γράμματα, να σας κάνει διακυμάνσεις. Παρ' όλα αυτά όμως γράφει πάρα πολύ όμορφα. Εδώ πιθανόν να μην έχει κατέβει πολύ καλά το μελάνι, γι' αυτό να μας κάνει αυτά τα κενά.
Πολύ ωραίο και το μελάνι, είναι ένα καφέ σέπια. Πάρα πολύ όμορφο και αυτό. Για να γράψω για λίγο και το μοντέλο της, για να το έχετε να το βλέπετε. Θα το έχω βέβαια και στην περιγραφή το μοντέλο για να το δείτε. Λοιπόν, αυτή είπαμε ότι είναι η Καραντάς. Το μοντέλο είναι το Εκριντόρ. Chevron. Και εγώ έχω τον Gold. Τη λατρεύω αυτή την πένα, πραγματικά τη λατρεύω, είναι πάρα πολύ όμορφη. Είναι πολύ ωραίο να έχετε πένες να γράφετε. Ειδικά ξέρετε, τις πένες τις χρησιμοποιούν πάρα πολύ τα στελέχη που θέλουν να υπογράφουν. Είναι ένα εργαλείο γραφής που προσδιορίζει το στάτους το δικό σας. Παρ' όλα αυτά, όταν έχετε και μία πένα, άσχετα αν δεν είσαστε σε μία εταιρεία και αν δεν είστε μεγαλοστέλεχος, παρ' όλα αυτά δείχνει την κουλτούρα του ατόμου που το κρατάει, γιατί φαίνεται ότι γνωρίζει από εργαλεία γραφής και από τα εργαλεία γραφής που αξίζουν πραγματικά, και οι Fountain Pens είναι εργαλεία γραφής που πραγματικά αξίζει να έχετε στη συλλογή σας. Υπάρχει επίσης στο Facebook μια σελίδα Πένα Μελάνι Γραφή, μέσα στην οποία έχουμε μαζευτεί αρκετοί φίλοι που είναι λάτρεις των Fountain Pens, οπότε μπορείτε να μπείτε εκεί, θα σας έχω στην περιγραφή θα σας έχω και την σελίδα αυτή, να τη δείτε. Και αν θέλετε να μπείτε κι εσείς, αν ενδιαφέρεστε για Fountain Pens, και όχι μόνο βέβαια, αυτή η ομάδα είναι και για άλλα πράγματα, γενικά για γραφή, αλλά Fountain Pens ασχολούμαστε και μέσα σε αυτή την ομάδα. Και αν έχετε απορίες, αν έχετε κάποιες, αν είστε νέος στις Fountain Pens, μπορείτε να μπείτε μέσα εκεί και να ρωτήσετε και να σας καθοδηγήσουν. Πολύ ειδικοί είναι μέσα εκεί. Αυτά όσον αφορά την Καραντάς, την Εκριντόρ, πολύ αγαπημένη πένα. Θα έχουμε στην πορεία συνεχώς reviews για Fountain Pens. Έχω, όπως σας είπα, κάποιες στη συλλογή μου και κάποιες άλλες που θα βρούμε. Και εσείς αν έχετε κάποια πένα που θα θέλετε να μιλήσουμε, αν τη βρω, πολύ ευχαρίστως, γράψτε τα σχόλιά σας κάτω και στο πεδίο με τα σχόλια, αν έχετε κάποιες απορίες, να τα συζητήσουμε και για την άλλη φορά, θα χαρώ πάρα πολύ. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. 2 φορές την εβδομάδα υπάρχουν βίντεο για διάφορα θέματα περιγραφής, καλλιγραφία, πένες, βελτίωση γραφής, κάποια πράγματα που βρίσκω ήδη γραφής και σας τα παρουσιάζω. Δίπλα στο κουμπάκι του subscribe υπάρχει το καμπανάκι που όταν το πατάτε σας ενημερώνει το YouTube για τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!